Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Έχει σοβαρό σκοπό και γι' αυτό θα παραβλέψω κάτι μικρό. Γιατί δεν βρίσκεις τη σημερινή ημέρα, τη σημερινή εποχή, βρίσκεις εύκολα άνδρες να έχουν σοβαρό σκοπό? Δεν είναι μόνο μία η περίπτωση, είναι πολλές. Σήμερα ξύπνησα από το πρωί και βρήκα μηνύματα στο Instagram, σε ένα Messenger, από τρεις κοπέλες, οι οποίες με είχαν ξαναγράψει. Το καλό με τα Messenger είναι ότι μένουν τα μηνύματα και βλέπεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, ότι αυτή που σου γράφει σήμερα σου είχε γράψει και πριν 2 μήνες, σου είχε γράψει και πριν 3 μήνες, σου είχε γράψει και πριν 6 μήνες. Ας πω για μία περίπτωση. Μου γράφει μία κοπέλα και μου λέει: γνώρισα κάποιον ο οποίος θέλει σοβαρή σχέση. Είμαι 33 και δεν βρίσκεις εύκολα κάποιον να θέλει σοβαρή σχέση. Όμως συνέβη και ένα περιστατικό που με αναστάτωσε και δεν ξέρω πώς να το πω. Καιρό τώρα αυτό. Της λέω τι συνέβη και μου λέει: να, μια μέρα στο κρεβάτι με είπε με το όνομα της πρώην του. Της λέω: έχεις κάτι άλλο που σε στενοχωρεί, έχεις κάτι άλλο μέσα στη σχέση το οποίο μπορεί να σε προβληματίζει, να σε αναστατώνει? Μου λέει: όχι. Της λέω: νομίζω πως είναι καλό για τη σχέση να το συζητήσετε. Εφόσον σε στενοχώρησε, είναι καλό να το συζητήσεις. Μου γράφει πίσω: το συζήτησα και μου είπε ότι του ξέφυγε και δεν το εννοούσε. Και μου είπε κιόλας ότι εγώ είμαι καλή κοπέλα και σοβαρή κοπέλα και καμία σχέση με την πρώην του. Εδώ εκεί όταν διάβασα το καλή κοπέλα και σοβαρή κοπέλα και καμία σχέση με την πρώην του, είχα ένα συναγερμό μισογυνισμού. Τι σημαίνει καλή κοπέλα και σοβαρή κοπέλα και ασόβαρη κοπέλα? Και τι σημαίνει κατηγορείς την πρώην σου στην ίν? Δεν είναι καλό σημάδι να κατηγορεί ένας άνδρας την πρώην σύντροφο του στην νύν. Του στυλ δεν ήταν καλή κοπέλα και δεν ήταν σοβαρή και ήταν έτσι και ήταν αλλιώς. Τώρα, αν κάποιος είναι ψυχοεκπαιδευμένος και ψυχοθεραπευμένος και θα σου πει: ξέρεις, είχα θέμα με τη συνεξάρτηση και είχα μπει σε σχέσεις με άτομα τα οποία είχαν ναρκισιστικό στυλ προσωπικότητας και εγώ υποδουλωνόμουν και όταν το κατάλαβα πήγα και έκανα θεραπεία και συνειδητοποίησα ότι με έλκυαν τα πρόσωπα που έχουν έτσι ναρκισισμό, επειδή ίσως με μεγάλωσε μια ναρκισσό μάνα, εκεί είναι διαφορετικό. Όταν παίρνει την ευθύνη για το δικό του φταίξιμο. Γιατί και ο συνεξαρτώμενος φταίει. Φταίει γιατί παραδίδει τα όπλα και φταίει γιατί δεν προστατεύει πλέον τον εαυτόν του. Όμως ένας άνδρας ο οποίος έρχεται στην νυν και της λέει: εσύ είσαι καλή κοπέλα και σοβαρή, δεν είσαι σαν την πρώην που δεν ήταν σοβαρή, να περιμένει αυτή η κοπέλα ότι αυτός ο άνδρας έχει τουλάχιστον ένα σοβαρό επίπεδο μισογυνισμού. Σοβαρό επίπεδο, ξέρω εγώ. Ένα αρκετά σημαντικό βαθμό μισογυνισμού. Δεν είναι... σημαίνει ότι μια γυναίκα χωρίσει από τη σχέση της ή από το γάμο της είναι ασόβαρη. Και τι σημαίνει σοβαρή και τι σημαίνει ασόβαρη. Και γιατί υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά. Γιατί οι γυναίκες να πρέπει να είναι σοβαρές και πρέπει να είναι καλές και οι άνδρες πρέπει να είναι μάγκες και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Τέλος πάντων, είμαι εναντίον του μισογενισμού, είμαι εναντίον και του μισανδρισμού όμως, όπως και να έχει. Μου ξαναγράφει σήμερα και μου λέει το και το. Αυτός λέει θέλει να είναι μαζί, θέλει να προχωρήσει στο επόμενο βήμα, στη συγκατοίκηση, αλλά λέει δεν θέλει να κάνει καμία απολύτως υποχώρηση αυτούς. Θέλει να πάει αυτή στο μέρος του, να αφήσει το διαμέρισμα που νοικιάζει, που εκεί που μένει είναι δύσκολο να ξαναβρει διαμέρισμα να νοικιάσει. Ξέρετε τι γίνεται τώρα που τα παίρνουν όλα τα διαμερίσματα και τα κάνουν Airbnb. Και εδώ βγάζουν κόσμο έξω προτού, προσπαθούν να βγάλουν κόσμο έξω προτού τελειώσει το συμβόλαιο του για να πάρουν το διαμέρισμα να το κάνουν Airbnb. Πόσο μάλλον να φύγεις από μόνος σου και να μένεις σε μια περιοχή που είναι πολύ δύσκολο να βρεις σπίτι να νοικιάσεις. Όσοι μένετε εκεί σε κάποιες περιοχές των Αθηνών, με καταλαβαίνετε. Να φύγει αυτή να πάει να μείνει στο δικό του σπίτι,
αυτός να μην κουνηθεί και να πουλήσει τα επιπλά της, να κάνει ξέρω εγώ και να πάει να συγκατοικήσουν, να ζήσουν την απόλυτο έρωτα και το γάμο και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Και λέει ότι μου έκανε εντύπωση ότι όταν εγώ του εξέθεσα τους προβληματισμούς μου και του είπα να κάνουμε κάτι δοκιμαστικό και για λίγο καιρό ξέρω εγώ να συγκατοικήσουμε χωρίς να αφήσω το διαμέρισμά μου, μου είπε αυτός, μα δεν γίνεται να έρθεις να συγκατοικήσουμε και να μην προσφέρεις τα μισά στο σπίτι που θα μένουμε μαζί. Άρα εφόσον τα χρήματα που βγάζεις είναι ο βασικός μισθός, δεν θα μπορείς να πληρώνεις και το ενίκιο να κρατήσεις το διαμέρισμά σου και να πληρώνεις και εδώ τα μισά έξοδα. Και είμαι σε δίλημα, μου λέει. Και της λέω, κοίταξε, ο άνθρωπος αυτός έκανε το πρώτο ατόπιμα. Εγώ ίδια πίσω σου έγραψα, αγνόησέ το από τη στιγμή που σου ζήτησε συγγνώμη. Σου βάλα τον προβληματισμό και τον αστερίσκο για το τι σημαίνει σοβαρή κοπέλα, αλλά σου είπα, ας το να δούμε. Τώρα όμως που έρχεται και είναι τόσο εγωκεντρικός και ζητάει από εσένα, που έχεις φτάσει σε ένα σημείο να μπορέσεις επιτέλους να απελευθερωθείς από τους γονείς σου, να πας να μείνεις μόνη σου, να έχεις ανεξαρτησία, κατάφερες να βρεις ένα διαμέρισμα που μπορείς να το καναφόρτι, που μπορείς να το πληρώνεις, μπορείς να το συντηρείς, να τα αφήσεις όλα και να μείνεις ξεκρέμαστη και να εξαρτάσεις από αυτόν, και αν μετά η σχέση σας δεν πάει καλά, τι θα γίνει? Θα γυρίσεις πίσω στη μάνα σου και στον πατέρα σου και σε όλα αυτά που είχες πριν, γιατί αυτή μου γράφε και πριν. Πρώτη ιστορία. Δεύτερη ιστορία. Άλλη ιστορία. Πολλές ιστορίες. Μου ζητήσατε να μην τις διαβάσω ονομαστικά. Εννοείται ότι τις διαβάζω ονομαστικά, απλώς τις αναφέρω. Κάθεται η άλλη και αν έχετε πράγματα και θάματα. Πράγματα και θάματα και μου τα γράφει και μου λέει, μα γιατί αν έχουμε το ένα, γιατί αν έχουμε το άλλο. Της λέω, γιατί, μήπως είσαι συνεξαρτώμενη? Μου λέει, δεν ξέρω αν είμαι συνεξαρτώμενη. Της έστειλα να δει όλα τα βίντεο για τη συνεξάρτηση. Στο κανάλι μας υπάρχει playlist με τίτλο Συνεξάρτηση. Το 6ο επεισόδιο του podcast ήταν για τη συνεξάρτηση. Παρακαλώ τα podcast, έτσι βάρτε τους ένα αστεράκι, γιατί στα podcast προσπαθώ να έχει πολύ συμπυκνωμένη γνώση και είναι θεωρητικά βίντεο και γι' αυτό δεν έχουν καλεσμένους και δεν έχουν ιστορίες, γιατί θέλω να τα έχουμε έτσι σαν ένα σκελετό της θεωρητικής μας διδασκαλίας τρόπον την άοντος, ώστε να μπορούμε να ανατρέχουμε σε αυτά. Γι' αυτό τα κάνω τα podcast καθαρά θεωρητικά. Στο 6ο επεισόδιο του podcast για τη συνεξάρτηση υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες για το τι είναι η συνεξάρτηση. Και της λέω, τι είναι αυτό που έχει αυτός ο άντρας, ρε παιδί μου, το οποίο σε κάνει να ανέχεσαι, για παράδειγμα, να βγαίνει έξω με τους φίλους του και όταν του στέλνεις μήνυμα να μη σου απαντάει και να τα βάζει μαζί σου, γιατί του είπες την επόμενη μέρα, αγάπη μου, τι ώρα γύρισες χθες το βράδυ. Μένουν μαζί, ε! Τι ώρα γύρισες χθες το βράδυ και αυτός να τα βάζει μαζί σου, ότι δεν το σέβεσαι και ότι δεν σέβεσαι την ιδιωτικότητα του και διάφορες άλλες τέτοιες αχλαμάρες, ενώ ξέρεις ότι είχε έρθει ώρα 5.30 το πρωί και τι έκανε καθημερινή που είχε βγει έξω ώρα 5.30 το πρωί, που ήτανε, ξέρω, έχει μαγαζιά ανοιχτό στις 5.30 το πρωί και γιατί να μην πει στην κοπέλα του που ήτανε, ή ξέρω εγώ να βλέπεις ότι έχει προφίλ σε ιστοσελίδα γνωριμιών και να βλέπεις ότι έρχεται μήνυμα στο κινητό του από ιστοσελίδα γνωριμιών και εσύ να παραμένεις εκεί. Τι έχει αυτός ο άντρας, της λέω. Μου λέει, έχει σοβαρό σκοπό. Της λέω, τι σοβαρό σκοπό έχει, να με παντρευτεί, μου λέει. Της λέω, έχει σοβαρό σκοπό, δηλαδή να σε κακοποιεί συστηματικά. Γιατί ακόμη και η συναισθηματική παραμέληση, ακόμη και η επιστία είναι κακοποίηση. Και το να μιλάς άσχημα είναι κακοποίηση. Και το να μην σέβεσαι τη σύντροφο σου είναι κακοποίηση. Και το να δείχνεις πλήρη αναισθησία στα θέματα που την αφορούν τη σύντροφό σου είναι κακοποίηση. Το τρίτο περιστατικό για το οποίο θέλω να μιλήσω είναι ένα περιστατικό για το οποίο έγραφα χθες το βράδυ. Ήμουνα στο τέταρτο κεφάλαιο του βιβλίου που είναι για τα συναισθήματα, του καινούριου βιβλίου που γράφω, που είναι για τα συναισθήματα, τη συναισθηματογνωσία, τη συναισθηματική νοημοσύνη κλπ. Και εκεί που έγραφα θυμήθηκα ένα περιστατικό από το γραφείο. Ναι. Όταν βγει το βιβλίο θα το διαβάσετε. Να του περιγράψω λίγο. Ήταν ένας τύπος που η γυναίκα του ερχόταν για ένα χρόνο. Αυτός για ένα χρόνο δεν ερχότανε. Της έλεγε, είσαι τρελή, και είπα στον ψυχολόγο. Όταν η γυναίκα σε κάποια φάση έφτασε στο αμήν και είχε ένα ξέσπασμα θύμου,
και χρησιμοποιώ το παράδειγμά της επειδή το θέμα της ήταν το γεγονός ότι δεν αποδεχόταν τα συναισθήματά της και δεν τα δούλευε τα συναισθήματά της, τα αποθούσε στο υποσυνείδητο της και μετά έκανε κρίξεις. Και κάναμε εκεί πέρα την άσκηση με το ημερολόγιο συναισθημάτων κλπ. Καθώς θυμόμαι για να γράψω εκείνο το ραντεβού στο οποίο είχε έρθει ο σύζυγος, έτσι αναστατώθηκα πάρα πολύ, γιατί θυμήθηκα με πόσο υποτιμητικό τρόπο μιλούσε για τη γυναίκα του. Εντάξει, για μένα χαίστηκα το πώς μιλούσε ο καθένας. Δηλαδή, όσο καιρό είχα το γραφείο, ήξερα πολύ καλά ότι ως ψυχολόγος που έβλεπα κόσμο, εάν βοηθούσα κάποιο καημένο πρόσωπο που ήταν θυματοποιημένο σε οποιαδήποτε σχέση να ξυπνήσει, εννοείται ότι αυτό θα επέσυρε πάνω μου τη μήνη, την οργή των δυναστών που θα έχαναν το θυματάκι τους. Ήμουνα μαθημένη με αυτά. Μια φορά ένας τύπος σηκώθηκε και με περιέλουσε με μια μπουκάλα παγωμένο νερό του λίτρου. Ναι. Ναι. Ένας τέτοιος ωραίος τύπος. Ο οποίος είχε έναν τεράστιο καυγά με τη γυναίκα του μπροστά μου στο γραφείο και εγώ ήμουνα στη μέση, ενώ ως θεραπεύτρια προσπαθούσα να κατεβάσω τους τόνους της συζήτησης και να συζητήσουμε επί της ουσίας. Ήταν μια πολύ τοξική σχέση εκείνη, εξαιρετικά τοξική σχέση. Ήταν σχέση νάρκισου με νάρκισου. Ήταν και οι δύο νάρκισες εκείνη τη σχέση. Σε κάποια φάση με περιέλουσε με κρύο νερό και μου είπε και πραγματικές απειλές για τη ζωή μου. Εννοείται ότι πήγα στην αστυνομία και τον έδωσα. Έκανα επίσημη καταγγελία και τον ενημέρωσαν ότι αν πάθει οτιδήποτε η κυρία Πετρίδου, θα είστε ο πρώτος που θα έρθουμε να ψάξουμε. Εν τω μεταξύ, καμία σχέση με θέμα να ξυπνήσω εγώ οποιοδήποτε θύμα. Σας λέω, η συγκεκριμένη ήταν νάρκισσος με νάρκισσο. Εκείνη εξαιρετικά τοξική σχέση. Κρίμα τα παιδιά τους. Δεν ξέρω τι έχω να πω, γίνει, ούτε θέλω να μάθω. Ούτε θέλω να μάθω με την έννοια ότι δεν έχω καμία απολύτως περιέργεια κουτσομπολίστικου είδους για κανένα περιστατικό. Δεν έχω. Έχω μάθει τόσα περιστατικά. Έχω δουλέψει θεραπευτικά με τόσα περιστατικά. Έχω μάθει μέσα από τις χιλιάδες επιστολές που μου στέλνετε κάθε χρόνο τόσες ανθρώπινες ιστορίες που δεν έχω καμία απολύτως περιέργεια. Έχω έτσι μια κρυφή προσμονή και μια κρυφή ελπίδα ότι στο μέλλον θα λαμβάνω περισσότερες επιστολές ελπίδας, περισσότερες επιστολές ανθρώπων οι οποίοι θα αναφέρουν ότι χρησιμοποιώντας τις αρχές της ψυχοεκπαίδευσης και με βοηθητικό εργαλείο τη ψυχοθεραπεία έχουν καλυτερεύσει τη ζωή τους και λιγότερες ιστορίες τραγικών ζώων. Όμως πραγματικά δεν έχω καμία απολύτως περιέργεια. Τίποτα. Λοιπόν, πάμε πίσω στο αρχικό θέμα του οδηγητικού αυτού βίντεο. Εάν κάποιος μας θέλει για σοβαρό σκοπό, αυτό δεν τον κάνει καλό άνθρωπο και συμβατό σύντροφο. Ξέρω πολύ καλά ότι είναι μια πολύ δύσκολη εποχή για σχέσεις. Ξέρω πολύ καλά ότι η κατάσταση είναι αρπακόλα. Το ξέρω και από προσωπική πείρα. Μην κάνετε όμως το λάθος που κάναμε ήδη πολλοί από εμάς και κάνουν και άλλοι πολλοί, πολλές, να θεωρήσουμε ότι αν κάποιος θέλει μακροχρόνια δέσμευση, ότι αυτό είναι ένα εξαιρετικό πλεονέκτημα για αυτόν τον άνθρωπο που πρέπει να μας κάνει να παραβλέψουμε σοβαρά ελαττώματα που έχει ο άνθρωπος αυτός. Γι' αυτό τον λόγο επιμένω τόσο πολύ στο να μάθουμε να ζούμε μόνοι μας, στο να μάθουμε να απολαμβάνουμε τη μοναχικότητα μας, να μάθουμε να μετατρέπουμε τη μοναξιά μας σε μοναχικότητα, και ο λόγος που το κάνω αυτό είναι γιατί ξέρω
ότι είναι πολύ πιο πιθανό να συναντήσεις έναν προβληματικό άνθρωπο παρά μια υγιή προσωπικότητα. Και όσο μεγαλώνουμε σε ηλικία, και οι άνδρες και οι γυναίκες, είναι λιγότερο πιθανό να βρούμε καλλιεργημένο ουσιαστικά άνθρωπο, όχι γιατί όσο μεγαλώνουν οι άνθρωποι δεν καλλιεργούνται, αλλά για τον απλούστατο λόγο ότι όσο πιο ισορροπημένος είναι ένας άνθρωπος και όσο πιο κατάλληλος για σχέση είναι ένας άνθρωπος, τόσο πιο πιθανό είναι να βρίσκεται μέσα στη σχέση ένας άνθρωπος. Δηλαδή ένας ο οποίος έχει ένα υγιές στυλ προσωπικότητας και έχει ασφαλό στυλ δεσμού, ασφαλές και έχει ασφαλές στυλ δεσμού, θα μπορεί να μπει σε μια σχέση, θα μπορεί να μπει μέσα σε ένα γάμο, θα μπορεί να μπει σε μια συμβίωση, είτε ομόφιλη είτε ετερόφιλη σχέση. Θα είναι μέσα σε σχέση κάποιος ο οποίος είναι καλλιεργημένος άνθρωπος. Τώρα, αν έχουμε ξεκινήσει από ένα χώρο που ήμασταν ο συνεξαρτώμενος του συνεξαρτώμενου ως συνεξαρτώμενοι και όπου είχε να άρχισο πηγαίναμε να τον ποτίσουμε με την υποταγή μας και την υποτέλεια μας, αν έχουμε φάει τα νιάτα μας να ευχαριστούμε τον κάθε δίστροπο παλιόπαιδο, το κάθε δίστροπο παλιόπαιδο με το οποίο μπλέκαμε, και άνδρες και γυναίκες, και φτάσαμε 40 και φτάσαμε 50 και φτάσαμε 60 και είμαστε single και τώρα επιτέλους έχουμε βρει τα μίλια, έχουμε φέρει τα μίλια μας που λέμε στην Κύπρο, φέρεις τα μίλια σου. Έχουμε συνέλθει επιτέλους και έχουμε καταλάβει. Α, το σκυλί είναι τρομερό σκυλί. Είσαι ένα σκυλί φοβερό, πραγματικά δηλαδή. Ξέρεις ότι έχω τερόντριδα στον αριστερό ώμο και πας εκεί έτσι να με βοηθήσεις. Είναι, μου κάνει χειροπρακτική. Λοιπόν, αν μέχρι να συνέλθουμε εμείς γίναμε 40, 50, 60, δεν σημαίνει ότι οι άλλοι οι οποίοι ξεκίνησαν από πιο υγιείς βάσεις και από πιο υγιή ξεκινήματα θα είναι ακόμη ελεύθεροι και θα μας περιμένουν. Άρα είναι πολύ πιο πιθανό όταν βγαίνουμε ραντεβού, όταν γνωρίζουμε έναν καινούριο άνθρωπο, είναι πολύ πιο πιθανό αυτός ο άνθρωπος να είναι προβληματική προσωπικότητα παρά υγιής προσωπικότητα. Όχι ότι δεν μπορεί να υπάρξει υγιής προσωπικότητα. Μπορεί να υπάρξει και η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία. Πάντοτε μπορεί να υπάρξει. Ακόμη και για μένα. Το λέω και γελάω πραγματικά. Παιδιά, σας είπα, έχει πάνω από ένα χρόνο που βγήκε το διαζύγιο το δεύτερο, που έβγαλα τον εαυτό μου έξω. Μπήκα στους σελίδες γνωριμιών. Πολλά γένια. Σας έχω πει διάφορα και στην παρουσίαση στην Αθήνα, έχω πει ιστορίες και αυτά. Εντάξει, πραγματικά για μένα προσωπικά αυτή τη στιγμή μου φαίνεται ανέκδοτο. Μπορεί όμως και να συμβεί, δεν ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρεις. Δεν θα τα βάψουμε μαύρα. Βλέπετε, έχει και χρώμα το μαύρο μπλουζάκι από την Mirror Mirror που φοράμε. Δεν θα κλεγόμαστε, δεν θα μιζεριάσουμε. Κάποια στιγμή μπορεί να βρεθεί ακόμη και για μένα. Το λέω γιατί... Λάκη, για πες στον κόσμο πόσα ραντεβού πήγαμε. Πες, Λάκη, στον κόσμο πόσους παρηγορήσαμε που τους απάντησε η γυναίκα τους. Πόσους παρηγορήσαμε που ακόμη δεν ξεπέρασαν την πρώην τους. Πόσους δώσαμε ψυχολογική βοήθεια τζάμπα. Πες τα, Λάκη, πόσους ταΐσαμε, πόσους ποντίσαμε. Πες τα, Λάκη. Εγώ δεν έχω δει να κυκλοφορεί, τώρα μιλάμε για κάποιον που να ασχοληθεί μαζί μου τώρα, εδώ στους σελίδες γνωριμιών που έμπαινα εγώ εδώ πέρα στην Κύπρο. Ευτυχώς με μπλόκαραν τώρα από το Tinder και ησυχάζαμε και πνάσαμε, ναι, πνάσαμε, Λάκη. Λοιπόν, η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία. Αν μάθουμε να αγαπούμε τον εαυτό μας, να εκτιμούμε τον εαυτό μας, να ξεπεράσουμε τα θέματα της συνεξάρτησης μας, Λάκη. Να φροντίζουμε για τις σωματικές, πνευματικές, ψυχικές μας ανάγκες. Να πηγαίνουμε περπάτημα με το σκυλάκι μας αν έχουμε. Πάτησε με και λίγο εκεί και εκεί. Πάτα. Πάτα έτσι να χτούς τα ίσια μου. Λοιπόν, να φροντίζουμε τον εαυτό μας και να έχουμε ψυχική και σωματική ευεξία. Δεν θα θεωρήσουμε ότι είναι προσόν το να θέλει κάποιος σοβαρή σχέση ή να μας θέλει για σοβαρό σκοπό αν δεν πληρεί βασικά κριτήρια, όπως του να είναι καλός άνθρωπος, του να έχει υγιή προσωπικότητα, του να έχει αγαθές προθέσεις ανθρώπινα, όχι είναι αγαθές προθέσεις του στυλ να μας παντρευτεί, του να μην είναι κακοποιητικός, να μην είναι παραμελητικός, να μην είναι εγωκεντρικός, να μην είναι παλιόπαιδο, να μην είναι...
Αυτά. Κάτι θες να πεις εσύ, έχει ώρα που μιλάς. Κάτι θες να πεις. Πες το αυτό που έχεις να πεις. Πες το αυτό που έχεις να πεις. Κάτι θες να πεις. Πες το. Τουαλέτα δεν θέλει να πάει γιατί πρωτού ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο, σταματήσαμε και πήγαμε σε όλες τις τουαλέτες. Και πήραμε και το σοκολάκι και τα μαζέψαμε. Είμαστε καλοί πολίτες. Και έχουμε σοβαρό σκοπό. Αλλά παιδιά, σταματήστε να θεωρείτε ότι όποιος έχει σοβαρό σκοπό σημαίνει ότι είναι αξιόλογος άνθρωπος. Μακάρι, σας το εύχομαι, μου το εύχομαι, το εύχομαι σε όλους μας όσοι είμαστε μόνοι, να συναντήσουμε ανθρώπου, έναν, ο καθένας έναν. Έναν θέλουμε, είμαστε μονογαμικοί, είμαστε του μονογαμικού στυλ. Ελάκι! Και σένα θα σε πάρω μαζί άμα βρω κάποιον, μην ανησυχείς. Και δεν θα φύγουμε από το σπίτι μας. Μην ανησυχείς. Λοιπόν, να βρεθεί για όλους μας, για τον καθένα ξεχωριστά, ένας άνθρωπος, ο οποίος να είναι αξιόλογος άνθρωπος, να έχει καλή ψυχή, να είναι, έχει υγιή προσωπικότητα και να έχει ταιριαστό στυλ ανθρώπου με το δικό μας. Όχι ταιριαστό ψυχοπαθολογικά, όχι να αυτός να αρχίσει να είναι εξαρτώμενοι. Το ιδανικό θα ήταν να συναντήσουμε κάποιον άνθρωπο με ασφαλή δεσμό, ούτως ώστε να μπορεί αυτός ο άνθρωπος να μας δώσει τη συναισθηματική ασφάλεια που θα μας βοηθήσει να ξεπεράσουμε τις ανασφάλειες που έχουμε, αλλά εμείς είναι εξαρτώμενοι. Ή έναν πρώην συνεξαρτώμενο επίσης σε ανάρρωση. Αλλά πρέπει να περάσει καιρός από την ανάρρωση. Λάκη, το έχεις παρακάνει, Λάκη. Αλλά θα σε συγχωρήσω επειδή είσαι όμορφος και επειδή είσαι σοβαρός. Μεταξύ, αυτό με την ομορφιά, σοβαρά τώρα όμως, πρέπει να το ξεπεράσουμε κάποια στιγμή, αυτό με την εξωτερική εμφάνιση που τη θεωρούμε τόσο σημαντική πια, τόσο σημαντική. Το ύψος του άλλου, της άλλης, το χρώμα των ματιών, το σχήμα της μύτης, των αυτιών και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Να συνέλθουμε λίγο. Όλοι οι άνθρωποι είναι όμορφοι, είπαμε. Και όσο πιο όμορφη είναι η ψυχή, τόσο πιο πολύ βγαίνει αυτό στο πρόσωπο. Έτσι να γελάσουμε λίγο. Είδατε όταν βγήκα στην κυρία Μπακοδήμου την Κυριακή, που κάθισα και ξόδεψα μια ολόκληρη ώρα, χτένισα τα μαλλιά μου και βάφτηκα και είπατε όλοι τι όμορφη, ίδια ήμουν, βρε. Ίδια ήμουν, απλώς. Βρήκα ώρα να πετάξω. Εντάξει, δεν κατηγορώ τους ανθρώπους που φροντίζουν την εξωτερική τους εικόνα. Καλά κάνουν, εγώ προσωπικά όμως βαριέμαι. Τώρα, φοράω ένα κουκκινάδι, ένα κραγιό. Και τα γυαλιά μας βάζουμε σαλάκι. Λοιπόν, αυτά. Εγώ και ο ώμος μου, εγώ και ο σκύλος μου, έχουμε σοβαρό σκοπό για σας. Και σας συστήνουμε να μην θεωρείτε το σοβαρό σκοπό που έχει ο άλλος πιο σημαντικό από το τι τύπος ανθρώπου είναι, τι τύπο προσωπικότητας έχει και πώς μας συμπεριφέρεται και αν είναι κακοποιητικός ή όχι. Δεν θα βάλουμε πάνω στο κεφάλι μας τον κάθε τύρανο επειδή έχει σοβαρό σκοπό και σας το λέει μια που το έχει κάνει, το έχει πράξει αυτό στο παρελθόν με όχι καλά αποτελέσματα. Ω, έβαψε το σπίτι ρόζο γείτονα, Λάκη, κοίτα. Ω, ωραίο. Μα θα το κάνει άραγε. Να βλέπετε εκεί πίσω. Ρε, το πρωί που φύγαμε ήταν άσπρο, τώρα έχει πει ροζέ χρώμα. Wow. Έχουμε ένα σπίτι που χτίζεται εδώ στη γειτονιά και εμείς οι κουτσομπόλιδες, σκύλος και κυρά, το παρακολουθούμε. Σας αγαπώ.